Η ιστορία που θα σας πω αφορά την εμπειρία ενός ατόμου του στενού συγγενικού περιβάλλοντος μας σχετικά με τη χρήση του αλκοόλ. Ήταν μια εμπειρία, ελπίζουμε ότι τελείωσε, που κράτησε 20 ολόκληρα χρόνια. Το άτομο για το οποίο θα σας μιλήσω είναι ιδιαίτερα υψηλού νοητικού επίπεδου, με διπλά διπλώματα που σπάνια έχουν Έλληνες, με σπουδές στα καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου. Και όμως αυτό το άτομο δεν απέφυγε την χρήση αυτής της καταστροφικής εμπειρίας και ουσίας. Ήδη πια βρισκόμαστε σε ευχάριστη κατάσταση και θέση να ελπίζουμε ότι αυτό το αγαπημένο άτομο του στενού οικογενειακού περιβάλλοντος έχει ξεφύγει από τον κίνδυνο και από το δράμα των συνεπειών αυτής της σχέσης. Ξεκίνησε από την απομόνωση που αισθάνθηκε αυτό το άτομο, σπουδάζοντας σε ένα μεγάλο πανεπιστήμιο του κόσμου, όπως σας ανέφερα, και από την απομόνωση την οποία αισθάνθηκε εξαιτίας της έλλειψης των ανθρώπινων σχέσεων, συγγενικών, γονιών, φίλων, που βαθμιαία, από αδυναμία χαρακτήρα, οδηγήθηκε στη χρήση αυτής της καταστροφικής ουσίας. Η εξέλιξη ήταν βαθμιαία, δεν ήταν ακαριαία απότομη. Από την πρώτη στιγμή μόλις διαγνώστηκε το πρόβλημα, καταφύγαμε στους καλύτερους ειδικούς, γιατρούς, ψυχολόγους και στα καλύτερα κέντρα εξάρτησης ή μάλλον απεξάρτησης που υπάρχουν σήμερα στον κόσμο. Λυπάμαι που αναφέρω ότι δεν βρήκαμε τέτοια δυνατότητα στον ελληνικό χώρο και έτσι στην αρχή καταλήξαμε και καταφύγαμε σε κέντρα του Λονδίνου. Στα οποία κέντρα του Λονδίνου θεραπεύονταν ή βρίσκονταν διασημότητες από τον επιστημονικό, τον καλλιτεχνικό κόσμο και ελπίζαμε πάντα ότι κοντά σε αυτούς τους ανθρώπους θα είχαμε κι εμείς ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Δυστυχώς δεν έγινε αυτό το πράγμα. Το αποτέλεσμα ήταν απογοητευτικό. Μετά από την παραμονή σύντομου χρονικού διαστήματος, μιας εβδομάδος, 20 ημερών, το πολύ 2 μηνών, το συγγενικό αγαπημένο μας πρόσωπο εγκατέλειπε το κέντρο και ξαναγύριζε με πολύ γρήγορο ρυθμό στην κατάσταση, ίσως πολλές φορές και χειρότερα, που είχε ή ήταν πριν να γίνει η εισαγωγή του στο κέντρο επεξάρτησης. Η κατάσταση με τα χρόνια χειροτέρευε. Εκτός από τα προβλήματα, τα ψυχολογικά, τα συναισθηματικά, είχαμε πια και προβλήματα υγείας, που πολλές φορές το άτομό μας έφτασε στο έσκατο σημείο κινδυνεύοντας να πεθάνει. Φανταστείτε κάποια στιγμή ότι έψαχνε ολόκληρο νοσοκομείο δημόσιο να βρει θέση στην εντατική μονάδα προκειμένου να τον κρατήσουμε στη ζωή. Σε αυτό το σημείο όντας μάθαμε από μια φίλη μας, επίσης μορφωμένη, επίσης καταξιωμένη, μητέρα, με θα έλεγα πολύ καλούς τίτλους στην κοινωνική και στην προσωπική της ζωή, για την ιστορία και την εμπειρία της εδώ, στη Θεσσαλονίκη. Με πολλή επιφυλακτικότητα επισκεφτήκαμε το κέντρο. Δεν ενθουσιαστήκαμε, για να είμαι ειλικρινής, στην αρχή, πριν μιλήσουμε και με άτομα του χώρου που ήταν θεραπευτές και με θεραπευόμενους. Με πολύ διστακτικά βήματα
αποφασίσαμε να δοκιμάσουμε, έστω για μια τελευταία φορά, τι μπορούσε να προσφέρει αυτό το κέντρο απεξάρτησης. Το αγαπημένο μας πρόσωπο δεν ήθελε να παρακολουθήσει μια μακροχρόνια θεραπεία, αλλά μετά από ένα σύντομο χρονικό διάστημα ήθελε να φύγει, να τον εγκαταλείψει. Όμως θα έλεγα αγάπη που έδειξε το θεραπευτικό προσωπικό και η στενή επαφή που δημιουργήθηκε με τους θεραπευόμενους την κράτησαν, και εκεί που ξεκινήσαμε για 2 μήνες, οι 2 μήνες έγιναν 3, μπήκαμε στο ανοιχτό πρόγραμμα, όπου το άτομο το δικό μας έφυγε από το κλειστό πρόγραμμα και μένοντας κοντά στο θεραπευτικό κέντρο, αν θέλετε να σας πω και το όνομά του, το κέντρο απεξάρτηση στην Αγία Τριάδα, με έναν ιδιαίτερα πρικισμένο διευθυντή, τον Κώστα τον Καρέλη, που πραγματικά μας βοήθησε. Πραγματικά ώρες ατελείωτες συζητήσεις, ώρες συζητήσεων στα σπίτια μας, σε άλλους χώρους που μας βοηθούσαν με το περιβάλλον τους. Μπήκαμε λοιπόν στο ανοιχτό πρόγραμμα και όλη αυτή η περίοδος κράτησε 10 μήνες. Πράγμα απίστευτο, με την εμπειρία που είχαμε από τα αντίστοιχα κέντρα του Λονδίνου. Επαναλαμβάνω για το Λονδίνο. Θα σας αναφέρω ονόματα όπως το Clouds, όπως το Priory, τα οποία είναι ονομαστά σε όλο τον κόσμο. Και αυτά τα κέντρα δεν κατάφεραν να μας κάνουν να μείνουν, δεν κατάφεραν να την κάνουν να μείνει. Και όμως αυτό το κάτι που περιμέναμε το βρήκαμε σε αυτό το απλό, το φτωχικό θα έλεγα, γιατί σκεφτείτε ότι λειτουργεί αυτό το κέντρο χωρίς καμιά οικονομική βοήθεια από κανένα δημόσιο φορέα. Στηρίζεται μόνο σε βοήθειες προσώπων που συγκινούνται από την εργασία που γίνεται. Τα αποτελέσματα όμως για μας ήταν ενθουσιαστικά, θα έλεγα. Τώρα βρισκόμαστε σε μία περίοδο, ήδη συμπληρώνονται 11 μήνες, όπου το άτομο, το στενό μας, το αγαπημένο, είναι καθαρό. Και ελπίζουμε ότι το μέλλον θα είναι αισιόδοξο για μας και για αυτήν. Αρκεί να πω ότι ήδη κάνει μόνο του το άτομό μας ταξίδια στο εξωτερικό και αισθανόμαστε για πρώτη φορά σιγουριά ότι τα βήματα τα οποία κάνει είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Ένα πράγμα θα ήθελα να πω, ότι μακάρι να μπορούσαν αυτές οι προσπάθειες να τύχουν στήριξης από φορείς φιλανθρωπικούς, κρατικούς, και να μπορούν να στηριχθούν όλα τα παιδιά που, από ό,τι μάθαμε σε αυτή την 20ετή τραγική εμπειρία μας, συνεχώς αυξάνονται και χρήζουν βοήθειας, αγάπης, στοργής, συμπαράστασης.